μοντάς, μην το σταματάς ποτέ. Σήμερα έχουμε μαζί μας το Just Blue, τα παιδιά από το Πέραμα. Καλησπέρα παιδιά. Καλησπέρα. Είστε και δύο από αυτή την περιοχή. Είμαστε από το Πέραμα. Έμενα και πιο παλιά εργαλείο πριν κάτι χρόνια. Έχω και αρκετό σημείο εδώ πέρα. Σε ένα εργαλείο έχει φύγει τώρα πίσω. Ναι, έχω φύγει εδώ και 9 χρόνια. Λοιπόν, το συγκρότημά σας είναι καινούριο σε χρονολογικά. Τι είστε καινούριο. Είμαστε σχεδόν, ναι, είμαστε ένα μικρό από... Μαζί με εμένα. Μαζί με την Γεωργία. Στο Κρυσμουσία έχει συγγενήσει από το 8. Είναι το 8. Τι είδος, τι... Τι είδος είναι το συγκεκριμένο. Το συγκεκριμένο είναι R&B και pop. Λοιπόν, δηλαδή δεν έχει στοιχεία ας πούμε μέσα hip hop ή reggaeton, δεν είναι καθαρά R&B. Καθαρά είναι R&B και εμπορικό στην ουσία. Δεν σε προβληματίζει ας πούμε που κάποιοι το θεωρούν σε εισαγωγικά κακό να κάνεις κάτι εμπορικό. Όχι, ως ουσία εμένα αυτό μου αρέσει, αυτό ακολουθώ. Οπότε τώρα ακούγονται κάποια λόγια, είναι στον αέρα μας. Γενικά στις περιοχές εκεί πέρα, Πέραμα και Ρατσίνη, υπάρχουν πολλά συγκροτήματα, διαφορετικά είδη και διαφορετικές νοοτροπίες. Έχετε κόντρες με κάποιους από αυτούς, από τα παιδιά εκεί? Δεν έχουμε. Όλα φιλικές σχέσεις. Βασικά δεν γνωρίζουμε και αρκετά άτομα από τις δύο περιοχές, έτσι, συγκροτηματάκια του ίδιου είδους και τα λοιπά, οπότε είμαστε, δηλαδή ξέρουμε άτομα από άλλες περιοχές, πιο μακρινά, ας πούμε, Σαλαμίνα γνωρίζουμε, από Καλυφθέα γνωρίζουμε. Να. Η συνεργασία μεταξύ σας πότε ξεκίνησε? Πέρσι το Φεβρουάριο. Φεβρουάριο, ναι. Πώς έγινε, ας πούμε, το, η γνωριμία? Εμείς είχαμε ξεκινήσει το συγκρότημά μας, είχαμε ξεκινήσει μαζί με το άλλο παιδί που είχε στο συγκρότημα του Χάος. Ήμασταν οι δύο και στην ουσία θέλαμε άλλη μια κοπέλα για να κάνει τα φωνητικά. Έτσι ψαχτήκαμε μέσω του Facebook, βρέθηκε η Γεωργία, συναντηθήκαμε, τα είπαμε φωνητά, την είχαμε ακούσει, μας έκανε και την κρατήσαμε. Πρόσφατα ετοιμάσατε το πρώτο σας βίντεο κλιπ, το οποίο είναι μια πολύ καλή δουλειά, έτσι. Πώς πήρατε την απόφαση για κάτι τέτοιο και πώς σας φάνηκε σαν εμπειρία? Βάλετε ταυτόχρονα να δείχνουμε σχεδόν από το βίντεο κλιπ στους τηλεθεατές μας. Αυτό έγινε τυχαία. Είχε ξεκινήσει, είχαμε φτιάξει ένα κομμάτι μαζί με το παιδί που συμμετέχει στο βίντεο κλιπ μας, στο τραγούδι. Ένα τραγούδι το οποίο έπαιξε σε ένα event που είχε γίνει στο Πέραμα. Εκεί μας βρήκαν και τα άτομα της Cinefaces, τα άτομα που μας συνεχίσαν το βίντεο κλιπ. Μας βρήκαν, μιλήσαμε και φτάσαμε εδώ που φτάσαμε και φτιάξαμε το βίντεο κλιπ. Πώς σου φάνηκε σαν εμπειρία? Ήταν κάτι δύσκολο, κουραστικό, ωραίο? Ήταν λιγάκι κουραστικό, αλλά πολύ ωραίο όντως. Μας πήρε πολλές ώρες, δηλαδή από το πρωί μέχρι το βράδυ, αλλά περάσαμε ωραία. Είδα και άλλες συνεργασίες με το βίντεο κλιπ, ας πούμε υπήρχαν χορεύτριες, υπήρχαν άλλα συγκροτήματα που τραγουδάγανε, ήταν όλα ποινικά ή απλά συμμετείχαν για το συγκεκριμένο κομμάτι για συνεργασία? Συμμετείχαν συγκεκριμένο κομμάτι, είναι φίλοι μας, ξέρουμε καιρό, ας πούμε συμμετοχή έχει μέσα ο Andreas GMC που τραγουδάει και έχουμε και το μορευτικό L2D. Είναι τα παιδιά που χορεύουν, τους ευχαριστούμε που μας βοήθησαν όλα. Έχει αλλάξει κάτι μετά το βίντεο κλιπ που βγάλατε και προβλήθηκε στο διαδίκτυο? Έχετε κάποιες παραπάνω προτάσεις, ίσως κάτι που προσπάθησαν να τους προσεγγίσουν? Προς το παρόν δεν έχουμε κάτι τέτοιο. Είναι μέχρι, θέλουμε να αρχίσουμε να το προωθούμε σιγά σιγά. Γενικά, ψαχνόμαστε κι εμείς και ό,τι κάτσει. Από εκεί και πέρα,
πού έχετε αποφασίσει, ας πούμε, να φτάσετε, έχετε σε βάλει κάποιο στόχο, αποσκοπείτε κάπου, κάτι γκρουπίτε μας. Εντάξει, έχουμε βάλει πολύ ψηλό στόχο. Βασικά θέλουμε να φανούμε σε περιοχές που δεν μας ξέρουν, γιατί σχετικά τα live μας είναι σε μέρη κοντινά στο Πέραμα, πούμε στο Πέραμα, Κορυδαλό, έχουμε κάνει εδώ στο Πειραιά και Σαλαμίνα πολλά live. Απλά θέλουμε να μας πάει ο κόσμος για αρχή και όπου βγει, το κυνηγάμε και όπου βγει. Έχετε κάτι τώρα που θέλετε να μοιραστείτε με τον κόσμο, κάποιο live που ίσως ετοιμάζετε? Ναι, ετοιμάζουμε ένα live σε 6 Μαΐου στο Πέραμα, στο μαγαζί Blanca. Οπότε σας περιμένουμε όλες εκεί πέρα για ένα ποτό. Θα χαρούμε να σας δούμε. Θα είμαστε σίγουρα εκεί μαζί σας. Είχαμε μαζί μας τους Just Crew, τους ευχαριστούμε πολύ. Μας κάνατε την τιμή να τους πάρουμε συνέντευξη. Θα τα πούμε στη συνέχεια, μια συντονισμένη. Μην το σταματάς, μην το σταματάς. Παπέ, κουνήσε στο ρυθμό μου πάνω μου θες. Αφού το ξέρω πως θες, αφού το ξέρω πως θες. Σαγκές από έναντι μου και στόχο σε γίνες. Μπούμ, μπούμ, βάλε άλλο ένα μπάρμα να πιω. Θέλω να πλησιάσω κοντά της για να της πω. Μπούμ, μπούμ, δυναμώσε DJ τη μουσική. Φέρε το μικ, να της τραβήξω την προσοχή.